Και να ξεκινήσω και το recording. Καλησπέρα σε όλους και όσους με βλέπετε ζωντανά και όσους θα μπείτε στο YouTube, στο κανάλι. Θα μιλήσουμε σήμερα για την πολυμάθεια, για τα πολλαπλά ενδιαφέροντα και ένα πολύ καινούριο hot κλάδο παγκοσμίως που αναδεικνύεται όλο και περισσότερο, καθώς έχουμε και μοντέλα όπως τον Musk να εκφράζουν αυτή την τάση να θέλουν να ασχολούνται με πολλαπλά πράγματα. Τώρα, θέλω λίγο να δούμε, κάνουμε εδώ μεταξύ μας μια μικρή έτσι έρευνα. Θα χρειαστεί να μου σηκώσει το χέρι όσοι θα ανήκετε σε ένα μοτίβο που θα πω σε λίγο. Ένα μοτίβο κλασικό που συναντάμε στην πολυμάθεια και στην πολυδυναμικότητα είναι ότι βρίσκω ένα νέο ενδιαφέρον. Π.χ. μου αρέσει η ορειβασία, μου αρέσει το ποδήλατο. Πέφτω με τα μούτρα σε αυτό και είμαι πολύ ενθουσιασμένος για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Εμβαθύνω, γίνομαι καλύτερος και κάνα σημείο φτάνω. Είναι πάρα πολύ καλός και αρχίζει και πέφτει ο ενθουσιασμός μου και αρχίζω και βαριέμαι. Και βρίσκω κάτι άλλο καινούριο. Και πάλι ενθουσιάζομαι. Αχ, τι ωραία, καινούριο ενδιαφέρον, νέα πράγματα να μάθω, έντονη περιέργεια. Και μετά από λίγο γίνομαι καλός και πάλι αρχίζει και πέφτει το ενδιαφέρον και βαριέμαι. Και μετά πάλι κάποιο καινούριο ενδιαφέρον. Και ξανά εμβαθύνω, γίνομαι καλός, αποκτώ δεξιότητες. Και μετά πάλι αρχίζω και βαριέμαι. Σε πόσους από εσάς έχει συμβεί αυτό? Για σηκώστε μου λίγο το χέρι. Πάρα πολύ ωραία. Έχουμε βγάλει μέσω πολλές έρευνες και μέσα και η δικιά μου η έρευνα για την Ελλάδα ότι είναι γύρω στο 23% του πληθυσμού, 23 με 30 αναλόγως στη χώρα υπάρχει διαφοροποίηση. Το χέρι ήταν κάτω δεξιά ή απλά σηκώνουμε το χέρι στην κάμερα, το πιάνει συνήθως και το AI και το σηκώνει από μόνο του. Πάρα πολύ ωραία. Ακριβώς αυτό ήθελα να δούμε, ότι υπάρχουν άνθρωποι, είναι ανάμεσά μας, δεν τους είχαν πάρει ποτέ χαμπάρι και δεν τους είχαν βάλει ποτέ ένα τίτλο. Οπότε μαθαίνουμε και μία λέξη για να μπορούμε να το ταυτοποιούμε και αυτό. Παρόλο που στον χώρο της πολυμάθειας δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε στους τίτλους, θα ακούσετε το άνθρωπος της αναγέννησης, θα ακούσετε το σκάνερ, θα ακούσετε το multi-potentialite ή πολυδυναμικός, πολυμαθής, δημιουργικά πολυμαθής. Θα ακούσουμε διάφορους όρους. Ο όρος εγώ που θα χρησιμοποιώ είναι κυρίως η πολυμάθεια και η πολυδυναμικότητα. Θα εξηγήσω τη διαφορά μεταξύ τους. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την παρουσίαση. Μπορείτε οτιδήποτε απορίες να μου γράψετε στο chat. Θα υπάρχει σίγουρα αρκετές ερωτήσεις και θα ήθελα πάρα πολύ ενεργή συμμετοχή στις ερωτήσεις αυτές με να ανοίγουμε το μικρόφωνο και να συζητάμε. Πολυμάθεια και επαγγελματικός προσανατολισμός. Η ασχόλησή μου με τον κλάδο αυτό και το επιστημονικό αυτό ενδιαφέρον ξεκίνησε στο μεταπτυχιακό μου, όταν είδα ένα πάρα πολύ ωραίο TED Talk, το οποίο θα σας προτείνω και μετά εγώ σε λίγο, και μάλιστα, όντως και εγώ ίδιος, πολυμαθής και με πολλαπλά ενδιαφέροντα, όπως βλέπετε και στις φωτογραφίες, ο Ριβάτης, ασχολούμαι με την κριτική παράδοση αρκετά, αλλά και σύμβουλος επαγγελματικού προσανατολισμού και skipper στα ιστιοπλοϊκά, είναι κάτι που πραγματικά με εκφράζει. Πάμε λίγο όμως, υπάρχει ένα πρόβλημα στη σημερινή εποχή. Υπάρχει η πίεση για εξειδίκευση. Σε μια πρόσφατη μελέτη, οι συγγραφείς πραγματοποίησαν έρευνα σε φοιτητές και διαπίστωσαν ότι η πλειοψηφία αισθάνεται πίεση για εξειδίκευση. Η πίεση μπορεί να οδηγήσει σε πάρα πολύ αρνητικές συνέπειες, όπως burnout, επαγγελματική εξουθένωση, δυσαρέσκεια με τις επιλογές επαγγελματικές και να εξετάσουμε το ρόλο των κοινωνικών παραγόντων που διαμορφώνουν στον τρόπο που οι νέοι επιλέγουν την εξειδίκευση. Οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί, εμείς, σαν σύμβουλοι σταδιοδρομίας, πολλές φορές ενθαρρύνουμε την εξειδίκευση και υπάρχει μεγάλη πίεση στο να βρω το ένα αυτό πάθος που θα ακολουθήσω σε όλο το υπόλοιπο της ζωής μου. Ξέρουμε ότι εμείς αυτό το κάνουμε και δείχνουμε ότι δεν υπάρχει γραμμική σταδιοδρομία πλέον, αλλά έχουμε το κομμάτι της μη γραμμικής σταδιοδρομίας και της αλλαγής καριέρας. Οπότε πρέπει λίγο να αυξήσουμε το awareness ότι υπάρχει πίεση για εξειδίκευση. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα αυτό. Και από πολύ μικρή ηλικία. Μάλιστα, μια μελέτη αναδεικνύει τους περιορισμούς της προσέγγισης της μάθησης και το σημερινό σύστημα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης στο παγκόσμιο φαινόμενο ενθαρρύνει τους φοιτητές να ειδικεύονται σε ένα συγκεκριμένο τομέα, με αποτέλεσμα την έλλειψη διεπιστημονικής κατανόησης και την αδυναμία να δούμε τις συνδέσεις, πώς συνδέονται οι επιστήμες μεταξύ τους. Αυτό θέλω να το κρατήσετε.
να βρίσκω μοτίβα, να βρίσκω κοινά σημεία σε τομείς οι οποίοι για άλλους δεν σχετίζονται. Ενώ υπάρχει και προσέγγιση της μάθησης που μπορεί να οδηγήσει σε έλλειψη δημιουργικότητας και problem solving skills. Η δημιουργικότητα έρχεται με το να γνωρίζω πολλά πράγματα, να τα συνδέω και να σκέφτομαι κάτι διαφορετικό, κάτι καινούριο. Είναι όμως ένα παρελθοντικό πρόβλημα, όπως ο DaVinci, ή ένα σημερινό πρόβλημα, όπως έχουμε και το μοντέλο του Elon Musk. Για όσους δεν το γνωρίζετε τον κύριο, έχει αγοράσει το Twitter που είναι ένα social media, έχει τη SpaceX, μια εταιρεία που φτιάχνει διαστημόπλια και πυράβλους και δορυφόρους, και έχει και την Tesla, μια εταιρεία που φτιάχνει ηλεκτροκίνητα αυτοκίνητα. Ναι, μεν θα μου πείτε όλα αυτά ανήκουν στο tech, αλλά έχει και το κομμάτι της διοίκησης επιχειρήσεων. Και είναι και διαφορετική κλάδη. Άρα πλέον αναδύεται το μοντέλο του αναγεννησιακού ανθρώπου, του ανθρώπου σουγιά, ο οποίος έχει πολλαπλές δεξιότητες και μπορεί πραγματικά να είναι πολυεργαλείο για τις επιχειρήσεις. Κάτι το οποίο και εγώ ως σύμβουλος σταδιοδρομίας που έχω διατελέσει σε πολλά πανεπιστήμια, το έχω δει, όντως το ζητάνε πάρα πολύ και στην Ελλάδα οι υπεύθυνοι προσλήψεων. Πάμε λίγο να ορίσουμε την πολυμάθεια. Υπάρχει λοιπόν το μοντέλο εδώ που βλέπουμε της δημιουργικότητας του Kaufman, όπου μας λέει ότι το άτομο, κάτω-κάτω, ότι η δημιουργική παιδεία είναι η ικανότητα συνδυασμού διαφορετικών τομέων εξειδίκευσης και γνώσεων, προκειμένου να δημιουργηθούν νέες και καινοτόμες ιδέες. Την ικανότητα να είναι κανείς δημιουργικός σε πολλαπλούς τομείς. Ο Κόφμαν πιστεύει ότι οι δημιουργικοί πολυμαθείς είναι σε θέση να συνδέουν με διαφορετικούς τομείς, για τους άλλους είναι ασύνδετους, να δημιουργούν νέες λύσεις σε προβλήματα. Υπάρχει κάποιος άλλος που έχει πρόβλημα με τον ήχο, γιατί βλέπω εδώ μπαίνει κόσμος. Μ' ακούτε όλοι ξεκάθαρα και καθαρά? Υπέροχα. Ενώ έχουμε και τον ορισμό της κοντέλασης που δυστυχώς δεν φαίνεται στο PowerPoint γιατί κάτι έγινε στη μεταφορά, που λέει ότι ένα άτομο είναι πολυμαθής όταν έχει ξεπεράσει την τάση για πολυδυναμικότητα, για πολλαπλά ενδιαφέροντα και έχει φτάσει σε ένα βαθμό εξειδίκευσης σε πολλούς και διαφορετικούς τομείς, πάνω από 2. Εδώ, κάτω δεξιά, βλέπετε τους ερευνητές που ασχολούνται με την πολυμάθεια και κάποιοι που είναι κομμένοι όπως και η Άντζελα. Και πάνω στην πάνω εικόνα είμαι εγώ, μαζί με άλλους ερευνητές της πολυμάθειας, στο London Interdisciplinary School, που είναι το διεπιστημονικό πανεπιστήμιο του Λονδίνου που άνοιξε πριν από 3 χρόνια, όπου βγαίνουν με διπλό major ερευνητές εκεί και ό,τι εργασίες κάνουν πάντα είναι συνδυασμός διαφορετικών επιστημών. Είχαμε πάει σε μια ανοιχτή μέρα που είχε στο Λονδίνο και ήταν πραγματικά πάρα πολύ όμορφες πανεπιστημιακές εργασίες και project που συνδυάζουν πολύ το κομμάτι της δημιουργικότητας και του problem solving. Πάμε λίγο να συνεχίσουμε να μιλάμε για την πολυμάθεια και λέγαμε ότι ο Kaufman την εξειδικεύει μάλιστα στον τομέα της γενικότητας ή της δημιουργικότητας. Και πλέον αρχίζει και η δημιουργικότητα, ειδικά στο κομμάτι της ψυχολογίας και της εκπαίδευσης, να ανεβαίνει πάρα πολύ στα ερευνητικά trends, όπως και εγώ το επιδιώκω προς τα εκεί. Και μάλιστα πάμε να μιλήσουμε τώρα για τον ορισμό του Αράκη, που είναι κάτω δεξιά ο δεύτερος, ο οποίος κάνει τώρα το δεύτερο διδακτορικό του ως πολυμαθής στην Αμερική και προσπαθεί να φτιάξει το πρώτο ερωτηματολόγιο που θα μπορεί να ταυτοποιεί κάποιον ως πολυμαθή. Γιατί προς το παρόν δεν έχουμε κάποιο εργαλείο. Ο Αράκη λοιπόν κατάλαξε στο συμπέρασμα ότι για να είσαι πολυμαθής χρειάζεσαι εύρος γνώσης, πολλαπλά πεδία, βάθος και να μαθαίνω αρκετές πληροφορίες και να υπάρχει μια αρκετή εξειδίκευση, αλλά το πιο βασικό είναι η ενσωμάτωση. Να συνδέω, να συνενώνω πράγματα φαινομενικά ασύνδετα, να βρίσκω κοινά σημεία και να μπορώ να τα έχω μέσα μου ενωμένα. Ενώ άλλοι συνήθως αυτά τα έχουν διακριτά. Λοιπόν, μια ωραία ερώτηση θέλω να σας κάνω, να μου απαντήσετε στο chat. Οι κάτοχοι Νόμπελ, νομπελίστες, θα μπορούσαν να είναι δημιουργικά άτομα, γιατί άτομα πλήρης εξειδίκευσης, τρομερή βάθος γνώσης. Πιστεύουμε ότι θα μπορούσαν να είναι και δημιουργικά άτομα. Για γράψτε μου λίγο στο chat ένα ναι, ένα όχι, έτσι να δω κάποιες απόψεις. Ελεύθερα, δεν κατακρίνουμε κάποιον. Σήμερα είμαστε όλοι εδώ μαζί για να μάθουμε.
Βλέπω κάποια νομίζω πως ναι, μάλλον ακριβώς αυτό, δεν είμαστε όλοι σίγουροι. Άτομα λοιπόν που έχουν κατακτήσει την υψίστητη αξία επιστημονικό βραβείο που υπάρχει παγκοσμίως, εν τέλει μας κάνει μια έρευνα ο Ρούμπερτ Μπερστάιν με τη σύζυγό του που είδαμε και πριν στη φωτογραφία, σε ένα επιστημονικό περιοδικό και το έργο Arts Foster Scientific Success, ότι πήραν τα επαγγελματικά ενδιαφέροντα όλων των νομπελιστών και κατόχους άλλων επιστημονικών βραβείων κατώτερης κλίμακας, τα οποία μετρήθηκαν με βάση τα βραβεία που έχουν λάβει την κύρια εστίαση των επαγγελματικών τους ενδιαφερόντων, και βρήκαμε ότι οι νομπελίστες είχαν 50% περισσότερες πιθανότητες να έχουν διαφορετικά επαγγελματικά ενδιαφέροντα από τα μέλη της βασιλικής εταιρείας της Εθνικής Ακαδημίας Επιστημών. Άρα βλέπουμε ότι οι νομπελίστες, παράδειγμα ο Άινστάιν έπαιζε τρομερά βιολί. Ο Νταβίντσι ξέρουμε πάρα πολύ καλά το παράδειγμά του. Και άλλοι νομπελίστες έδειξαν τα εξής ενδιαφέροντα. 8 φορές περισσότερες πιθανότητες να είναι φωτογράφος. 2 φορές περισσότερες πιθανότητες να είναι συνθέτης, μουσικός ή μαέστρος. 7,5 φορές πιο πιθανό να ασχολούνται με την βιοτεχνία, τη μηχανική, την ηλεκτρονική και την ξυλουργική. 7 φορές να είναι γλύπτης ή εικαστικός. 12 φορές συγγραφή ποικίλων έργων, θεατρικά, ποίηματα, εγώ γράφω ματινάδες. 22 φορές περισσότερες πιθανότητες να είναι καλλιτέχνης, χορευτής, μάγος ή και ηθοποιός. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι ίδιοι νομπελίστες έχουν ένα πολύ μεγάλο προτέρημα να θέλουν να έχουν και καλλιτεχνικά ενδιαφέροντα. Άρα αυτή η καταπίεση που εμείς βάζουμε στις καλλιτεχνικές δημιουργίες στο γυμνάσιο και στο λύκειο, ότι δεν πρόκειται ποτέ να βρεις δουλειά ως καλλιτέχνης και απομακρύνουμε τα παιδιά από τις τέχνες, είναι ένα επίσης μοντέρνο πρόβλημα που θα πρέπει να το αναδείξουμε και να το επιδείξουμε. Τώρα, ακούσαμε όλα αυτά για τους νομπελίστες, ακούσαμε και λίγη βασική θεωρία για την πολυμάθεια. Τι είδους προσωπικότητας θα είναι στο land αν δίναμε ένα ερωτηματολόγιο? Έστω ότι μου δίνετε εμένα, σαν Δημήτρης, ακούσατε τα ενδιαφέροντά μου πιο πριν, είδαμε και λίγο με ένα ερωτηματολόγιο τύπου Holland σε έναν πολυμαθή. Ή παραδείγματος χάρη, πάρτε και δικιά μου τη μελέτη περίπτωσης. Τι τύπους πιστεύετε ότι θα έβγαζε το ερωτηματολόγιο? Ποιους θα έβγαζε πρώτους? Για γράψτε μου λίγο στο chat. Ποιους τύπους του Holland, από το RIASEC, Realistic, Investigative, Artistic, Social, Enterprising, Conventional, επιχειρηματικός, κοινωνικός κλπ. Ποιους τύπους, μπορεί να γράψετε μόνο και τα αρχικά, θα έβγαζε ένα ερωτηματολόγιο αν δίναμε σε κάποιον. Βλέπω εδώ ερευνητικός, καλλιτεχνικός, κοινωνικός, ερευνητικός και καλλιτεχνικός και πρακτικός, social and artistic, artistic investigative, SIA, μου αρέσει και το ακρόνιμιο αυτό, social investigative artistic, κοινωνικός, ερευνητικός, επιχειρηματικός. Και βλέπω και το επιχειρηματικός, όπως βλέπετε ότι βγαίνει πάρα πολύ, όπως και το καλλιτεχνικός. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έρευνες έχουν βγει πάνω σε αυτό και πώς μπορούμε να χρησιμοποιούμε το ερωτηματολόγιο του Holland για να ταυτοποιούμε κάποιον ο οποίος έχει πολλαπλά ενδιαφέροντα, είτε μαθητή λυκείου, ότι έχω την τάση να γίνω πολυμαθής, είτε κάποιον ενήλικα που όντως ασχολείται με πάρα πολλά πράγματα. Κάτι το οποίο και ποιοτικά μπορούμε να το ελέγξουμε με το απλά να ρωτήσουμε τα ενδιαφέροντά του ποια είναι. Οι μελέτες του Bernstein έδειξαν ότι υπάρχει μεγάλη σύνδεση μεταξύ του ανθρώπου της αναγέννησης, του πολυμαθή και τα STEM, Science, Technology, Engineering, Mathematics, όπως και οι τέχνες. Άρα ο καλλιτεχνικός είναι ένας από τους κύριους τύπους και ο ερευνητικός πάνε μαζί. Ενώ μετά, όπως οι Yusuf και οι συνεργάτες στην Μαλαισία, όπως και εγώ στην έρευνά μου στην Ελλάδα, που δώσαμε το ερωτηματολόγιο Holland σε πολυμαθείς, σε χαρισματικά παιδιά, όπως και έγινε και στην Κίνα, από τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς την έρευνα, ξέχασα να την περιλάβω, βγήκε ότι ο καλλιτεχνικός είναι ανάμεσα στους πρώτους 3 κυρίαρχους και μετά έχουμε συνήθως τον ερευνητικό και τον κοινωνικό επιχειρηματικό, που αυτοί οι δύο μεταξύ τους είναι αντιφατικοί, είναι στα αντίθετα άκρα στο Holland. Άρα βλέπουμε ότι το ίδιο το άτομο φάσκει και αντιφάσκει επί της ουσίας στην προσωπικότητά του, κάτι που συνήθως δεν θα πρέπει να βγαίνει σύμφωνα και με τη θεωρία του Holland. Ενώ το πιο βασικό που πρέπει να κρατήσουμε, τόσο στη δικιά μου την έρευνα, όσο και στην έρευνα του Holland, τον Yusuf, είναι το εξής, ότι υπάρχει πάρα πολύ μικρή έλλειψη διαφοροποίησης και το επισημάνουμε και πάρα
πολύ μετά στο κομμάτι της παρέμβασης, πώς το διαπιστώνουμε. Ότι οι τρεις πρώτοι μεταξύ τους, και ίσως και ο τέταρτος και ο τέταρτος και ο πέμπτος πολλές φορές, δεν έχουν μεγάλη διαφορά στα ποσοστά τους. Ενώ ο καλλιτεχνικός θα είναι ανάμεσα στους πρώτους τρεις. Λοιπόν, κάτι που θέλω να χαρακτηρίσουμε πολύ σημαντικό. Η πολυδυναμικότητα αφορά τους μαθητές λυκείου, ότι ακόμα δεν έχουν εξειδικευτεί, δεν έχουν φτάσει τη γνώση σε ένα πάρα πολύ μεγάλο βάθος, έχουν επιφανειακά γνώση και ενδιαφέροντα σε πολλούς τομείς, άρα είναι η τάση να πάω να γίνω πολυμαθής. Ενώ η πολυμάθεια είναι ότι, όπως είπαμε και πριν, έχω φτάξει σε ένα υψηλό σημείο γνώσης, υπάρχει ήδη μια εξειδίκευση, έχω εμβαθύνει και επίσης το ενσωματώνω και όλο αυτό και βρίσκω τα κοινά σημεία σε πράγματα τα οποία είναι για άλλους διακριτά. Ένα επίσης σημαντικό θέμα, ειδικά με τους μαθητές λυκείου, αλλά και με τους ενήλικες, το παρατηρώ και εγώ καθημερινά, το έχει βρει και ερευνητικά η Ναόμι Χνάτ στη Νέα Ζηλανδία, ότι η ταυτότητα του πολυμαθή και του πολυδυναμικού συνεπάγεται και υψηλή επαγγελματική αποφασιστικότητα. Υπάρχει μεγάλη δυσκολία στη λήψη απόφασης, γιατί όπως είδαμε πριν, αυτό οφείλεται ότι υπάρχει πίεση για εξειδίκευση από την κοινωνία και από όλους τους άλλους. Εμένα μου αρέσουν πολλά πράγματα. Άρα πώς θα επιλέξω ένα από τα πολλά μου τα πάθη που έχω και τα πολλαπλά μου τα ενδιαφέροντα? Και βρίσκομαι σε αυτόν τον κύκλο και νιώθω ότι περιορίζομαι αν διαλέξω μόνο ένα. Αυτό έχει βρει και ποιοτικά η Χνάτ στη μελέτη της. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε ένα case study που έχω συναντήσει εγώ. Είναι ένα από τα πιο κατεξοχήν ενδείγματα πολυμαθή, και θέλω εδώ να ανοίξω έτσι μια ανοιχτή συζήτηση, να σηκώνουμε χέρι και να δούμε πώς θα μπορούσαμε να διαμορφώσουμε ένα πρόγραμμα παρέμβασης. Πριν σας δείξω ότι έχω δει τη βιβλιογραφία και τι εφαρμόζω και εγώ στην πράξη. Λοιπόν, έχουμε τη Ρένια, έχω αλλάξει το όνομά της, η οποία είναι 23 χρονών και ολοκληρώνει τις σπουδές της στο φυσικό. Της αρέσει πάρα πολύ η φυσική, ο προγραμματισμός και η τεχνολογία. Μάλιστα είναι και πάρα πολύ καλή φοιτήτρια. Η Ρένια κάνει χρόνια ψυχοθεραπεία και έχει υψηλή συναισθηματική νοημοσύνη. Θέλει να εργάζεται πάντα σε ομάδες και το επάγγελμα που θα κάνει πρέπει οπωσδήποτε να έχει ανθρώπινη επαφή. Είναι πάρα πολύ, δηλαδή, επικοινωνιακός άνθρωπος, είναι πάρα πολύ κοινωνικός. Της αρέσει πάρα πολύ και η ψυχολογία και σκέφτεται να επιδιώξει μάλιστα σπουδές εκεί, παράλληλα με το φυσικό. Ενώ τελειώνει και είναι στο κομμάτι της διπλωματικής. Νιώθει χαμένη στις επιλογές της και θέλει να εξερευνήσει τις επαγγελματικές της προοπτικές. Θα ήθελα λοιπόν, όποιος θέλει, να σηκώνει το χέρι και να μου πει τι ακριβώς, πώς θα διαμόρφωνε ένα πρόγραμμα παρέμβασης στην περίπτωση της Ρένιας. Και ίσως αν θα πρότεινε και κάποιο συγκεκριμένο κλάδο. Μην τρέπεστε, σήμερα είμαστε εδώ για να μάθουμε και θέλω έτσι να υπάρξει συζήτηση. Μπορεί να μου γράφετε και στο chat όσοι θέλετε, αλλά προτιμώ να σηκώσει κάποιο το χέρι και να ανοίξει το μικρόφωνο. 3, παρακαλώ, κύριε Δασκαλάκη. Καλημέρα σας. Καλημέρα, Μαρία. Δεν έχω σκεφτεί κάτι συγκεκριμένο στην παρέμβαση, αλλά σίγουρα θα ήθελα να δω, να διερευνήσω, δηλαδή να ψάξω παραπάνω, πώς θα μπορούσαν να συνδυαστούν, να βρω κάποιους κλάδους που ενδεχομένως συνδυάζει η φυσική με το κομμάτι της ψυχολογίας και προϋποθέτει και την ανθρώπινη επαφή που ενδεχομένως να θέλει. Οπότε σίγουρα θα πήγαινα να ψάξω πώς μπορούν να συνδυαστούν αυτά τα δύο. Πάρα πολύ ωραία, Μαρία. Ακριβώς αυτό. Θέλει ένα Google, μια αναζήτηση στο YouTube. Ίσως πάντα πρώτα πάω στο YouTube, γιατί είμαι άνθρωπος του βίντεο. Πάρα πολύ καλά. Στο chat μας λένε πάρα πολύ και η ψυχομετρία. Ήταν κάτι που το είχαμε δει και το είχαμε συζητήσει και με τη Ρένια. Άλλη κλάδη που θα μπορούσε κάποιον ενδιαφέρει, παρακαλώ, κυρία Μασαούτη. Καλημέρα σας. Εγώ θα πρότεινα κάτι στον τομέα της εκπαίδευσης, εφόσον της αρέσει επαγγελματικά η ανθρώπινη επαφή και ταιριάζει και πάρα πολύ με το κομμάτι της ψυχολογίας, γιατί αν θα επιλέξει να πάει σε ένα σχολείο πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας ή τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, χρειάζεται η ψυχολογία για να μπορεί να βρίσκεται μέσα σε ένα χώρο, πέρα από την εκπαίδευση σε γνώσεις, εκπαιδεύει και ψυχές νέων παιδιών. Οπότε συνδυάζει και τα δύο, πιστεύω, σε αυτό το κομμάτι που θέλει. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ πριν θα δώσω και στους υπόλοιπους το χέρι. Ένα μπράβο στην κυρία Δασκαλάκη, γιατί ο πρώτος που ανοίγει το μικρόφωνο θέλει το πιο πολύ θάρρος από όλους. Οπότε ένα χειροκρότημα. Και πάμε στην αγαπητή Ελευθερία. Και μετά η κυρία Λένα. Καλημέρα Δημήτρη από Κομωτινή. Καλημέρα, Ελευθερία. Λοιπόν, θα έλεγα τεχνητή νοημοσύνη. Είναι ένας χώρος που χρειάζεται αρκετές γνώσεις και ψυχολογίας για να μπορεί να φτιαχτεί όλο το κομμάτι, δηλαδή και του προγραμματισμού και το τεχνολογικό νέο κομμάτι. Αλλά η τεχνητή νοημοσύνη δεν θέλει μόνο προγραμματισμό ή τεχνολογία. Θέλει από πίσω ανθρώπους να μπορούν να δώσουν επιπλέον πληροφορίες για να δουλέψει το κομμάτι. Πάρα πολύ ωραία. Θα μπορούσε ίσως να κινηθεί προς τα εκεί σε ένα δεύτερο επίπεδο. Πάρα πολύ ωραία. Επόμενο, η κυρία Λένα. Καλημέρα και από μένα, του Σοφάδες Καρδίτσας.
Εγώ θα έλεγα και αυτό της συναδέλφου, δηλαδή κάτι με τεχνητή νοημοσύνη, αλλά που να σχετίζεται με το πώς μπορεί συστήματα που να συλλαμβάνουν τις ανθρώπινες αλληλεπιδράσεις και οι οποίες θα μπορούν να μεταφραστούν κατά κάποιον τρόπο σε applications. Αυτό είναι το ένα. Πολύ ωραία. Και το δεύτερο, δεν θα απέκλεια και το κομμάτι του στελέχους μιας επιχείρησης, ενδεχομένως στο σημείο του marketing, στην προσέγγιση πελατών. Δηλαδή, θεωρώ ότι ένα τέτοιο άτομο. Marketing, focus groups. Πολύ ωραία, πολύ ωραία πραγματάκια. Βλέπουμε λοιπόν ότι ούτως ή άλλως το γνωρίζαμε και οι περισσότεροι συνάδελφοι, ότι πλέον η καριέρα δεν είναι γραμμική, δεν είναι τελειώνω φυσικός, πάω στο σχολείο να ασχοληθώ με την εκπαίδευση. Υπάρχουν λοιπόν διαφορετικά μονοπάτια που μπορεί να επιδιώξει. Και πάνω από ένα ωραίο πρόγραμμα παρέμβασης που είχα κάνει εγώ μαζί με τη Ρένια, βασισμένο στη βιβλιογραφία και με δικιά μου δημιουργικότητα, γιατί όπως λέει η κυρία Αργυροπούλου, η καθηγήτρια στο ΕΚΠΑ, ο επαγγελματικός προσανατολισμός είναι επιστήμη και τέχνη και θέλει πάρα πολύ να είμαστε κι εμείς οι ίδιοι δημιουργικοί στον τρόπο της παρέμβασής μας. Λοιπόν, αρχικά δίνουμε ένα ερωτηματολόγιο τύπου Holland. Οποιοδήποτε είναι αυτό. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλά στην αγορά, ο καθένας χρησιμοποιεί τα δικά του αυτά που τον εξυπηρετούν και τον βολεύουν, για να εξακριβώσουμε ακριβώς την έλλειψη διαφοροποίησης. Λέει μάλιστα η βιβλιογραφία ότι αν ο πρώτος με τον τρίτο τύπο έχουν διαφορά λιγότερο του 10%, τότε αυτός είναι κάποιος πολυμαθής, πολύ δυναμικός. Αυτό το επιβεβαίωσε και η Ιούσοφ και ο Τσάν, θυμήθηκα το όνομα, στην Κίνα και εγώ στην Ελλάδα. Με την ελληνική version του Holland και μάλιστα και με το τεστ του ΕΟΠΕΠ το δωρεάν. Ότι ναι, αν υπάρξει λιγότερο του 10% πρώτος με τρίτος τύπος, π.χ. εδώ βλέπουμε κοινωνικός, επιχειρηματικός και ερευνητικός, ήταν οι πρώτοι τύποι, ενώ μάλιστα και ο καλλιτεχνικός είναι και τέταρτος, όχι συγγνώμη, τρίτος, γιατί τέταρτος είναι ο επιχειρηματικός, αλλά βλέπετε πάρα πολύ μικρή διαφορά, τάξης του 0,1. Άρα, όντως, επιβεβαιώνεται πάλι εδώ και αυτό το ερευνητικό δεδομένο. Δίνουμε λοιπόν το τεστ και μετά θα ξεκινήσουμε μια συζήτηση να επεξηγήσουμε ότι it's okay, είναι εντάξει να έχει πολλαπλά ενδιαφέροντα και επειδή υπάρχουν πάρα πολλά αρνητικά συναισθήματα με την αναποφασιστικότητα και τη δυσκολία λήψη απόφαση, ότι υπάρχει πολυμάθεια. Να δώσουμε λοιπόν τον ορισμό ότι υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πολλαπλά ενδιαφέροντα και μπορούν μάλιστα να έχουν μια πάρα πολύ ικανοποιητική καριέρα. Και υπάρχουν άτομα γύρω μα, υπάρχει ολόκληρη θεωρία που στηρίζει ότι είναι πιο δημιουργικοί, βρίσκουν τα μοτίβα. Εγώ κάθε φορά θα κάνω την κουβέντα με το βρίσκει συχνά ένα ενδιαφέρον. Μπαίνει βαθιά σε αυτό και μετά βαριέσαι, βρίσκει κάτι καινούριο και όλο αυτό επαναλαμβάνεται. που αυτό όντως συμβαίνει. Και μετά ίσως να θα δώσω προσωπικά τον κατάλογο επαγγελματικών αξιών. Γιατί τώρα πάμε πίσω, ένα βηματάκι πίσω από τα επαγγελματικά ενδιαφέροντα και θα του δείξω ότι οι αξίες της, το ότι θέλει να έχει ανθρώπινη επαφή, όπως λέγαμε πριν, το ότι θέλει να δουλεύει σε ομάδες, ότι θέλει να έχει υψηλούς στόχους ή ότι θέλει να έχει ανεξαρτησία στη δουλειά της, είναι αποκρισταλωμένες. Άρα δεν είναι ότι δεν μπορεί να επιλέξει, μπορεί να περιοριστεί αν αυτή επιθυμεί. Γιατί οι αξίες, όπως ξέρουμε και από τη θεωρία, αποκρισταλώνται από τα 15, η προσφορά, το κίνητρο στα λεφτά, οι υψηλές αποδοχές δηλαδή, το περιβάλλον εργασίας και το καθεξής. Και είναι πιο σταθερές. Άρα να ανέβει και λίγο η αυτοπεποίθηση ότι όντως μπορώ να παίρνω αποφάσεις και μπορώ να διαλέγω ανάμεσα σε επιλογές. Μετά θα αναζητήσουμε πρότυπα. Να δείξουμε ότι στον πραγματικό κόσμο υπάρχουν και έξω πολλοί μαθείς. Είδαμε πριν το Musk, είδαμε και ιστορικά πρότυπα, με λίγο σε μοντέρνα πρότυπα, άτομα που είναι στις μέρες μας. Κάτω δεξιά βλέπετε μια παράξενη φωτογραφία, νομίζω ότι είναι απόκριες και κάποιος είναι μοντέλο. Από δεξιά προς τα αριστερά ξεκίνησε η καριέρα του. Είναι ο Τζόνι Κιμ, ήταν ελεύθερος σκοπευτής και πατραχάνθρωπος των ΗΠΑ, ήταν τραυματιοφορέας μάλιστα στο Ιράκ και στο Αφγανιστάν και του άρεσε πάρα πολύ η ιατρική. Τελειώνει εκεί πέρα, είναι η κομμάντο των κομμάντων στην Αμερική, είναι η πιο σκληρή εκπαίδευση που υπάρχει παγκοσμίως. Και μετά σου λέει: θέλω να γίνω γιατρός. Οπότε, επειδή ήταν κομμάτι των κομμάτων, τον δεχτήκανε στο Harvard στην ιατρική σχολή και έγινε γιατρός του Harvard με ειδικότητα γενικής ιατρικής, γιατί πάλι του αρέσανε πολλαπλά ενδιαφέροντα. Και πλέον ανήκει στην NASA, είναι αστροναύτης και το 24 είναι σε αυτούς που ίσως θα πάνε στο φεγγάρι με το πρόγραμμα Artemis. Μια πάρα πολύ ωραία ιστορία μη γραμμικής σταδιοδρομίας. Υπάρχουν και πολλά βίντεο στο YouTube δυστυχώς στα αγγλικά με την ιστορία του και ότι μεγάλωσε από ένα πολύ κακό περιβάλλον με αλκοολικό πατέρα κλπ. Πάμε και λίγα σε ελληνικά πρότυπα. Η κυρία που βλέπετε δεξιά και αριστερά στις γωνίες, η Χριστίνα Φλαμπούρη, μια εξαιρετική γυναίκα, η πρώτη Ελληνίδα που ανέβηκε στο Everest και η πρώτη Ελληνίδα που ανέβηκε στις 7 κορυφές του κόσμου, η ψηλότερη κορυφή σε κάθε ήπειρο, και είναι remote sales manager στην Παπαστράτος. Και businesswoman και ορειβάτσα και συγγραφέας βιβλίου. Και τώρα μάλιστα ξεκίνησε για όσες και μητέρες μια πάρα πολύ ωραία οργάνωση στην Αθήνα, Outdoors Mom Greece, που προσπαθεί να πείσει τις μητέρες να παίρνουν τα παιδιά στην πλάτη με σακίδιο, να πηγαίνουν στο βουνό, πεζοπορία και στη φύση. Και το διαδίδει αυτό πανελλαδικά και έχουμε συνεργαστεί και σε αυτό το κομματάκι. Ενώ πάνω αριστερά, ο αείμνηστος μας άφησε δυστυχώς φέτος ο Αντώνης ο Σίκαρης, που είχε ανέβει και σε πολλές 8.000 μέτρα και κορυφές όπως και το Everest κλπ. Ο οποίος ήταν επιχειρηματίας, είχε την Κόκοματ μαζί με τον Ευμορφίδη, που είναι τα ξενοδοχεία, είναι και τα στρώματα και ούτω καθεξής. Υπάρχουν λοιπόν και στην Ελλάδα πρότυπα, υπάρχουν και πολλά στο εξωτερικό και θα κάνουμε μια αναζήτηση προτύπων μαζί με τον ωφελούμενο. Θα ήθελα στο chat, αν έχετε υπόψη κάποιον πολυμαθή, να μου γράψετε το όνομα στο chat. Να δούμε λίγο εμείς μεταξύ μας τι πολυμαθικά πρότυπα θα μπορούσαμε να δείξουμε στη Ρένια. Έχετε κάποιον και στο δικό σας προσωπικό κύκλο, θείους ή θεία, κάποιον διάσημο, ο οποίος ασχολείται με πολλαπλά ενδιαφέροντα. Έχει συνήθως κάνει πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλές δραστηριότητες, πολλά χόμπι, γιατί βαριέται εύκολα. Άρα έχει μια πάρα πολύ ανήσυχη περιέργεια. Το αφήνω για πιο μετά.
Δεν χρειάζεται να αποκλειστικά διάσημος. Μπορεί, όπως είπαμε και πριν, γύρω στο 23% του πληθυσμού. Είδαμε και μέσα στην ομάδα μας ότι όντως από τους 30 που είμαστε, λιγότερο από 10, δηλαδή τον τρίτο, τον τέταρτο, όντως είχαν πολλαπλά ενδιαφέροντα. Ελευθερία, παρακαλώ. Θα μπορούσαμε ίσως και όσοι από εμάς δουλεύουμε σαν σύμβουλοι επαγγελματικού προσανατολισμού, επειδή είναι μια εξειδίκευση που δεν την παίρνεις σε συνέχεια ενός προπτυχιακού, και οι περισσότεροι έχουμε ξεκινήσει από τελείως διαφορετικές κατευθύνσεις, θα μπορούσαμε να κάνουμε και σε προσωπικό επίπεδο μια συζήτηση, το πώς εμείς ξεκινήσαμε, τι άλλο κάναμε, για ποιο λόγο το κάναμε, πώς τα ιεραρχήσαμε, πώς έχουμε φτάσει εδώ που έχουμε φτάσει, τι χρειάστηκε. Δηλαδή, δεν είναι ανάγκη να ψάξουμε και κάτι που δεν θα είναι οικείο στον άλλο. Είμαστε face to face, μπορούμε να είμαστε και οι ίδιοι σε μια ανθρώπινη συζήτηση. Να δες λίγο πώς είναι μια πορεία. Είμαστε ο κατεξοχήν κλάδος αλλαγής καριέρας. Πιστεύω όλοι μας το έχουμε βιώσει. Και μάλιστα βλέπουμε και η Μαρίνα και από το προσωπικό της κύκλο. Αθλητισμός, ζωγραφική και σύμβουλος επενδύσεων. Οι ίδιοι όλοι μας εμείς πραγματικά είμαστε το παράδειγμα της αλλαγής καριέρας και βοηθάμε άτομα να κάνουν αλλαγές καριέρας. Όσοι ειδικά ασχολούμαστε με ενήλικες. Μάλιστα, ο γιος, κυρία Σύση, πολύ ενδιαφέρον. Σκάκι, φυσική, λογοτεχνία, μηχανικές κατασκευές, εκεί engineering. Βλέπουμε λοιπόν ένα παρατηρητή μοτίβο. Πάρα πολλοί πάνε στο επιχειρηματικό, πολλοί πάνε και στο engineering. Γιατί λύνουν προβλήματα και τα λύνουν με δημιουργικό τρόπο. Να είναι ωραίο μοτίβο που βγαίνει. Και είπαμε π.χ. Επαγγελματικός προσανατολισμός. Κλάδοι που δεν υπάρχουν σε προπτυχιακό επίπεδο, είναι κυρίως πιο μετά, που συνδυάζουν πράγματα. Πάμε λίγο να το αναλύσουμε αυτό. Λοιπόν, έχουμε την επιστήμη Α και την επιστήμη Β. Και για όλους τους άλλους ανθρώπους, τους μη πολυμαθείς πολυδυναμικούς, αυτή η κλάδη είναι ξεχωριστή, είναι διακριτή. Ενώ όσο μεγαλώνει η γνώση και μαθαίνει λοιπόν, από πολυδυναμικότητα πάμε σε πολυμάθεια, αρχίζει ο πολυμαθής και αναγνωρίζει ότι υπάρχει ένα κοινό σημείο ανάμεσα στις επιστήμες. Αυτός ο κύριος Δαφέρμος, καθηγητής ψυχολογίας στο ΡΕΘΜ, στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, το ονομάζει υβριδικός κλάδος. Έχετε σκεφτεί καθόλου υβριδικούς κλάδους? Αναφέραμε και κάποιους πριν. Θα ήθελα να μου γράψετε και στο chat, ή όποιος θέλει να συμμετέχει και με μικρόφωνο, κάποιοι υβριδικοί κλάδοι που είναι ανάμεσα σε δύο επιστήμες. Όπως είπαμε και πριν από λίγο, ένας είναι και ο δικός μας. Ποιοι κλάδοι λοιπόν είναι ανάμεσα σε δύο επιστήμες και ποιες θα μπορούσαν αυτές οι δύο επιστήμες? Πάμε λίγο να σκεφτούμε. Π.χ. ο επαγγελματικός προσανατολισμός είναι στα παιδαγωγικά και στην ψυχολογία, λήψη απόφασης, τα συνδυάζουμε μαζί. Και μουσικοθεραπεία, πολύ ωραία. Εξειδικεύσεις λοιπόν, art therapy, πολύ ωραία η κυρία Παπαχρήστου. Έχουμε πει πριν τεχνητή νοημοσύνη, μαθηματικά, προγραμματισμός και ψυχολογία. Τα NLP, αν τα έχετε ακούσει καθόλου, Neuro Linguistic Programming. Βιοιατρική, Biomedical Engineering, πάρα πολύ ωραία. Άλλη κλάδη έτσι υβριδική. Αν συνδυάσω το business με κάτι άλλο, π.χ. με τεχνολογία, ή συνδυάσω το business και την ψυχολογία, ποιοι κλάδοι αναδύονται? Υπολογιστική γλωσσολογία, πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Ψυχομετρία, marketing, μαθηματικά, οργανωσιακή οργανωτική ψυχολογία, HR, πάρα πολύ σημαντικό. Άμα συνδυάσω, πάμε τώρα την επιχείρηση και την νομοθεσία. Business και νομοθεσία. Ή business και ηθική, bioethics. Εκπαίδευση ενηλίκων. Intellectual property officer, αυτοί που ασχολούνται με τις πατέντες. Να διακρίνουν αν κάτι είναι καινούριο, καινοτόμο και να το κατοχυρώσουμε ως πατέντα και να το εκμεταλλευτούμε εμπορικά. Αυτό λέγεται μεταφορά τεχνολογίας. Συνδυάζω το business και την έρευνα. Βλέπουμε λοιπόν πως υπάρχουν πάρα πολλοί υβριδικοί κλάδοι, οι οποίοι μάλιστα επειδή είναι υψηλής εξειδίκευσης είναι σε ζήτηση, όπως και το HR γίνεται πραγματικά μια τεράστια έκρηξη παγκοσμίως και ειδικά και στην Ελλάδα μας. Και βλέπουμε ότι όντως οι υβριδικοί κλάδοι, δηλαδή ένα έξυπνο μεταπτυχιακό που λένε και πολλοί συνάδελφοι στις ομιλίες τους, όντως μπορεί να οδηγήσει σε πολύ καλές επαγγελματικές ευκαιρίες. Όπως το είδαμε και με το παράδειγμα της Ρέας, που θα σας πω και πού έχει καταλήξει και προς τα πού πηγαίνει τώρα και είναι και πολύ χαρούμενη. Είδαμε λοιπόν τους κλάδους, τους υβριδικούς. Τι έδωσα εγώ τώρα στη Ρένια για το σπίτι, τι homework της έδωσα μετά από αυτή την πρώτη συνεδρία που συζητήσαμε για αυτούς τους κλάδους ακριβώς, που θα μπορούσε να ψάξει και πώς χειρίστηκα την όλη παρέμβαση και τι έγινε και στο τέλος. Λοιπόν, αρχικά πρώτο πάντα που δίνω είναι το TED Talk της Emily Wapnick. Εγώ πάντα ευχαριστώ την κυρία Γεροπούλου που μου το έδειξε αυτό το TED Talk, γιατί όταν το είδα πραγματικά έκλαιγα από τη συγκίνησή μου ότι επιτέλους it's okay να έχω πολλαπλά ενδιαφέροντα και όχι να εξειδικεύομαι. Και θα σας δώσω και το link μέσα στην παρουσίαση που θα σας στείλω. Την έβαλα να αναζητήσει πολυμαθικά πρότυπα στο οικογενειακό της περιβάλλον, διάσημους Έλληνες, διάσημους ξένους που έχει δει, ή και από σειρές πρόσωπα. Άρα, κάνουμε σαν Βίκας ιστορική φωτογραφία, ιστορία μου κλπ. Τα κοινά των προτύπων. Βίντεο επαγγελμάτων των υβριδικών αυτών κλάδων. Είδαμε το HR, είδαμε το Intellectual Property Officer, είδαμε το consulting που έχει μέσα και την τεχνολογία, το tech consultant και το κομμάτι το πελατειακό με τη σχέση και με τον πελάτη κλπ. Το marketing, που είναι και δημιουργικός κλάδος. Και θα δώσω και μια αφηγηματική άσκηση. Είτε τη μελλοντική αυτοβιογραφία, για να έχει ένα όραμα για το μέλλον, να βοηθήσουμε και στην ανάδειξη των μεταγνωστικών δεξιοτήτων και στις θετικές ψυχοκοινωνικές δυνάμεις, όραμα για το μέλλον, ελπίδα και τα σχετικά, είτε τα γεγονότα που μου δίνουν ευχαρίστηση, είτε τα γεγονότα που μου δίνουν ικανοποίηση. Θα μπορούσαν κάποιες ασκήσεις που θα δώσουμε. Κυρίως εγώ τη μελλοντική αυτογραφία συνήθως τη βάζω για ενήλικες. Έχω δει και έρευνες που τη βάζουν και σε μαθητές.
Προσωπικά έχω δει δικοί μου μαθητές εδώ στην Κρήτη, ζορίζονται και δυσκολεύονται. Οπότε τους δίνω συνήθως τα γεγονότα που δίνουν ευχαρίστηση και ικανοποίηση. Για να βρουν και κοινά μοτίβα και να υπάρχει τόσο πάρα πολύ σημαντικός αναστοχασμός. Και θα έρθει την επόμενη φορά, στην επόμενη συνάντηση, η Ρένια και θα μου λύσει όλα αυτά ακριβώς που θα δει. Τι της άρεσε στο τέτοιο, τι της άρεσε στα βίντεο. Θα κάνουμε την ανάλυση των επαγγελματικών ενδιαφέροντων, αλλά και θα βρούμε τα μοτίβα, αν επιβιώνεται αυτό, ότι βρίσκει κοινά σημεία σε πράγματα που όλοι οι άλλοι τα θεωρούν ασύνδετα μεταξύ τους. Εδώ λοιπόν είναι και το τέταρτο της Emily Wapping. Όπως σας είπα, θα σας στείλω την παρουσίαση μαζί με το βίντεο στο YouTube του συγκεκριμένου recording, που θέλετε να το ξαναδεί. Είναι πραγματικά τη συνιστώ να τη δείτε. Είναι ιδιαίτερα συγκινητική. Και μάλιστα και εγώ τώρα είμαι καλεσμένος σε κάποια TED Talk ανά την Ελλάδα. Θα δώσω ποιο θα καταλήξω. Να δώσω και εγώ το πρώτο ελληνικό TED Talk για την πολυμάθεια, ώστε να υπάρχει και κάτι στα ελληνικά. Αν και το βίντεο αυτό έχει ελληνικούς υπότιτλους κανονικά, που είναι και στο YouTube, αλλά να υπάρχει μια ωραία ελληνική φωνή. Είναι επίσης σημαντικό να διεγείρουμε την ευαισθησία πάνω από τέτοια θέματα. Άρα, πώς έκανα λοιπόν εγώ την παρέμβαση? Χορήγησε ένα τεστ του Holland εξακριβώς όντως ότι υπάρχει έλλειψη διαφοροποίησης ανάμεσα στους τρεις τύπους. Κάναμε τη συζήτηση και την επεξήγηση γύρω από την πολυμάθεια. Είδαμε τις επαγγελματικές της αξίες, ότι όντως μπορεί να παίρνει αποφάσεις εάν το επιθυμεί. Αναζητήσαμε πολυμαθικά πρότυπα και υβριδική κλάδη. Είδαμε πάρα πολλά βίντεο στο YouTube, ειδικά στα αγγλικά υπάρχουν άπειρα σχετικά με τα επαγγέλματα. Και σε δεύτερο χρόνο τα αναλύσαμε, είδαμε και πιο συγκεκριμένα. Και με τη Ρένια καταλήξαμε πραγματικά στο HR, πραγματικά της αρέσει. Είχε ήδη κάνει 2 ή 3 online courses από μόνη της στο HR και έχει δηλώσει ίδια πρακτική άσκηση από ό,τι θυμάμαι μέσω Erasmus Plus, κάτι τέτοιο. Και είναι κάτι πραγματικά που της ενδιαφέρει, γιατί συνδυάζει τον προγραμματισμό, είναι τα ενδιαφέροντά της και την τεχνολογία, και θέλει να πάει προς το recruiting τεχνολογικών ή στο talent development, software engineer, technology κλπ. Τι διαφοροποίηση θα κάνατε εσείς, άμα η Ρένια ήταν μαθητής λυκείου, ή οποιοδήποτε, ή το πρόγραμμα αυτό της παρέμβασης, πώς θα μπορούσαμε να το διαφοροποιήσουμε σε ένα μαθητή λυκείου? Πάλι μπορείτε να γράφετε στο chat, μπορείτε να σηκώσετε χέρι και να μοιραστείτε με το μικρόφωνο. Είδαμε εδώ μια παρέμβαση βασισμένη στη βιογραφία για τους ενήλικες και διαμορφωμένη με την προσωπική μου πινελιά. Πώς θα μπορούσαμε να διαμορφώσουμε την προηγούμενη παρέμβαση, τι θα κάναμε διαφορετικά άμα ήταν μαθητής λυκείου? Άρα υπήρχε πολύ δυναμικότητα, τάση για πολυμάθεια. Ελεύθερα σηκώνει το χέρι, το μικρόφωνο, είμαστε εδώ να μοιραστούμε ιδέες, να κάνουμε έτσι ένα brainstorming. Δεν υπάρχει σωστό και λάθος. Θέλουμε όλοι μεταξύ μας, είμαστε 28 μυαλά, να βρούμε ένα ωραίο μοντέλο. Πολύ σωστά. Πρώτη προβληματική, πρέπει να επιλέξει πεδίο σπουδών. Π.χ. θα προτείναμε πήγαινε διοίκηση επιχειρήσεων και marketing κατευθείαν ή διοίκηση επιχειρήσεων γενικά. Α και γάμα λυκείου όντως είναι διαφορετικό, θα μπορούσε να είναι. Αλλά πάντα κινούμαστε γύρω από το κομμάτι των σπουδών. Παρακαλώ. Καταρχήν, εγώ θα ήθελα να καταθέσω το εξής, ότι όταν ένας μαθητής λυκείου καλείται να πάρει μια απόφαση για το επαγγελματικό του μέλλον, θα πρέπει να έχει στο μυαλό του ότι θα βγει στην αγορά εργασίας μετά από 6-7 χρόνια. Άρα λοιπόν, οποιαδήποτε απόφαση πάρει τώρα, δεν είναι ανάγκη ότι θα είναι η τελική. Πάρα πολύ σημαντικό. Και πολύ πιθανό να μπορέσει να συνδυάσει όλα αυτά εδώ πέρα τα ενδιαφέροντά της σε ένα τομέα, σε ένα κλάδο που ακόμη τώρα δεν υπάρχει. Άρα λοιπόν, μπορεί να επιλέξει προς το παρόν σπουδές και να αφήσει την τελική επαγγελματική απόφαση για το μέλλον. Πολύ σημαντικό. Αυτό που λένε πολλοί συνάδελφοι, επιλέγω σπουδές και όχι επάγγελμα στα 18 μου. Σημαντική αυτή η διαφοροποίηση. Ευχαριστούμε, Ελευθερία μου. Καλή συνέχεια. Τι άλλο θα μπορούσαμε να διαφοροποιήσουμε σε μαθητή λυκείου? Τι άσκηση θα μπορούσαμε να δώσουμε, αφηγηματική ή οποιαδήποτε άλλη άσκηση? Εγώ π.χ. δεν δίνω στους μαθητές προσωπικά την μελλοντική αυτοβιογραφία, δίνω άλλες ασκήσεις. Κάποιο άλλο εργαλείο, κάποιο άλλο ερωτηματολόγιο με λήψη αποφάσεων, να δούμε τι τύπος λήψη απόφαση είναι, κάποια συγκεκριμένη άσκηση. Παρακαλώ, κυρία Λένα. Στην δεύτερη ή και στην τρίτη συνεδρία, και εφόσον έχω δει ότι όντως το παιδί είχα τέτοια περίπτωση, από την αλήθεια, ήταν πρώτη λυκείου, ξεκίνησα με ένα τεστ ενδιαφερόντων, γιατί θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό να αποκρισταλώσουμε πρώτα τι είναι αυτό που αρέσει. Γιατί κάτι που αρέσει είναι σίγουρο ότι θα το εξάπτει το ενδιαφέρον και θα το εξελίσσει. Από εκεί και πέρα, κάναμε παρουσίαση των υπαρχουσών σπουδών σε όλα τα πεδία με βάση το ισχύον εκπαιδευτικό σύστημα. Δηλαδή, ξεκινήσαμε από σπουδές που έχουν να κάνουν με φιλολογία, νομική, ψυχολογία, πήγαμε στα πολυτεχνία, στις ιατρικές, βιοιατρικές, engineering και στα οικονομικά κτλ. Στην συνέχεια, μία από τις ασκήσεις αφηγηματικές ήταν η μελλοντική επαγγελματική μέρα. Μια πολύ ωραία άσκηση, από την οποία βγάζουμε πάρα πολλές πληροφορίες για το περιβάλλον που θα ήθελε το παιδί να δουλέψει, αν θέλει να είναι ομαδικό, αν θέλει να είναι μόνο του. Δηλαδή, όταν του βάζεις να αφηγηθεί από την αρχή πώς φαντάζεται, του λες, ας πούμε, με έναν ορίζοντα 7-10 χρόνων. Μια εξαιρετική άσκηση, εξαιρετική πραγματικά μια συναδέλφου, ήταν το θαύμα. Το θαύμα, μια φοβερή άσκηση που ευνηδιάζει πολύ ευχάριστα και τους συμβουλευομένους, αλλά τα συμπεράσματα που βγάζει ο σύμβουλος είναι πραγματικά, δηλαδή, ιδιαίτερα θετικά.
Ναι. Το συστήνω ανεπιφύλακτα δηλαδή. Πολύ σωστό και το θαύμα. Ναι, μάλιστα, πολύ καλό και το θαύμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βλέπουμε λοιπόν και την ανάγκη να εξειδικευόμαστε σε διαφορετικά target groups οι σύμβουλοι μεταξύ μα. Εδώ έχω μια ωραία απάντηση. Καλό θα ήταν να δούμε και δεξιότητες πέρα από ενδιαφέροντα, αυτοεκτίμηση, μερικά επαγγέλματα το απαιτούν μάλιστα, και πληροφόρηση για σπουδές και τα επαγγέλματα τα οποία δεν γνωρίζει. Πολύ σημαντικό να διευρύνουμε τους επαγγελματικούς ορίζοντες, ενώ ότι δεν γνωρίζει ένα παιδί λυκείου ότι υπάρχει το HR και ενώνω την ψυχολογία και το business, άρα μου αρέσαν και τα δύο να πώς τα ενώνω, ή το marketing, τα μαθηματικά, τη στατιστική και τη διαφήμιση, τη δημιουργικότητα κλπ. Ή την ψυχολογία και τη διαφήμιση μαζί. Βλέπουμε λοιπόν πώς μπορεί να ενώσουμε αυτούς τους υβριδικούς κλάδους. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε στο νου μας. Και όντως να παρέχουμε το σχετικό υλικό, βίντεο, προγράμματα σπουδών, ενδεικτικά κλπ. Πάρα πολύ ωραία. Θα ξεάχωνα και θα τόνα την αυτοεκτίμηση του, τη μαθήτριας ή του μαθητή, καθώς και πολλές φορές είναι αγχωμένοι λόγω των πολλών ενδιαφέροντων. Όπως είπαμε και πριν, είχε πει και η Χνάτη στη Νέα Ζηλανδία, όντως έχουν μεγάλο άγχος και μεγάλη δυσκολία στην επαγγελματική λήψη απόφασης. Πάρα πολύ ωραία, πολύ ωραία ενδιαφέρουσα συζήτηση. Λοιπόν, άρα πάμε και λίγο έτσι υλικό έξτρα που θα μπορούσατε μόνοι σας να επιδιώξετε. Δυστυχώς όλα είναι στα αγγλικά. Το μόνο άλλο διαθέσιμο ελληνικό υλικό είναι η παρουσίασή μου στο συνέδριο της LSE, την οποία θα σας στείλω μαζί με το σημερινό βίντεο. Έχω κάνει τότε για κάποιες καλές πρακτικές. Οπότε, στο αγγλικό περιεχόμενο υπάρχει το Pativerse, είναι η ομάδα που έχει και το site που έχει η Emily Wapnick που έδωσε και το TED Talk, με πάρα πολύ καλό υλικό εκεί, όπως ποιες είναι οι μεταφερόμενες δεξιότητες, ένα είδος βιογραφικού που είναι για πολυμαθείς, ότι δεν βασίζεται στην επαγγελματική ιστορία που είναι διάσπαρτη, γιατί είναι πολλαπλή, έχουν ανάγκη πολλές καριέρες, αλλά βασίζεται κυρίως στα skill, πλάνο καριέρας, πώς θα μπορούσε να το συνδυάσει, και κυρίως και το ειδικό το κομμάτι της επιχειρηματικότητας που θέλει πολλαπλές δεξιότητες. Έχουν ένα πάρα πολύ ωραίο podcast, το The Multipod, το οποίο έχει συνεντεύξεις κάθε εβδομάδα από έναν πολυμαθή, έναν πολυδυναμικό, και λέει την ιστορία του. Με τι ασχολείται, με τι ενδιαφέρεται, πού το πηγαίνει. Έχουν εκατόπους φέρει και πολλούς career coaches, όχι career counselors, career coaches, θυμίζω τη διαφορά. Ενώ και ερευνητές, όπως τη φίλη μου την Άντζελα Ντικοτέλες που είδαμε και πριν σε φωτογραφίες, αλλά και τον Florian του Στάμερ που είναι από την Αυστρία. Και εγώ είμαι σε συνεννόηση μαζί του για να κλείσουμε και κάποιο επεισόδιο. Απλά όλα αυτά είναι στα αγγλικά. Ενώ υπάρχει για όσους αγαπάνε το βιβλίο, How to Be Everything by Emily Wapnick, από εκεί βάσισε το TED Talk της, που δείχνει τα διάφορα μοντέλα πολυμάθειας, πώς μπορείς να διαμορφώνεις τον χρόνο σου με βάση τα ενδιαφέροντά σου. Αυτά τα έχω καλύψει στην παρουσίαση την 13 λεπτή από την LSE, την οποία και θα λάβετε, οπότε θα δείτε εκεί πέρα, γι' αυτό θα τα καλύβω και σήμερα. Ενώ τέλος, η φίλη μου η Άντζελα, που έχει ένα από τα 4 διδακτορικά, όχι 3, το τέταρτο θα είμαι εγώ, ναι. Ένα από τα 3 διδακτορικά που έχουν βγει μέχρι στιγμής πάνω στην πολυμάθεια στον κόσμο. Ήταν και το πρώτο, μάλιστα, το 2018, στα Polymathic Studies. Έχει το Facebook group Polymath Place. Είμαστε 2 Έλληνες εκείνη αυτή τη στιγμή. Οπότε μπείτε και οι υπόλοιποι να μεγαλώσουμε το ελληνικό community μέσα στο Polymath Place. Έχει και το κανάλι στο YouTube. Βλέπετε και εμένα μου είχε πάρει 2-3 συνεντεύξεις στα αγγλικά. Ενώ κάνει και πάρα πολύ ωραία workshop για την πολυμάθεια, για τα πολλαπλά ενδιαφέροντα, για το υβριδικούς τομείς και όλα αυτά που μιλήσαμε και σήμερα. Και έχει πάρει και πάρα πολλές συνεντεύξεις από άτομα που όντως είναι πολυμαθή, έχουν υψηλή εξειδίκευση, είναι σε υψηλές θέσεις στον ιδιωτικό και στο δημόσιο τομέα. Τέλος, LinkedIn. Γιατί μπορεί να το χρησιμοποιούν και στο κομμάτι των ενηλίκων. Βοηθάει πάρα πολύ για βιογραφικό, επειδή είναι πιο διευρυμένο, μπορεί να είναι και ένα πορτφόλιο για την έβρεση εργασίας των πολυμαθών. Είναι κάτι που δείχνω κι εγώ στα πανεπιστήμια στα οποία έχω διατελέσει σύμβουλος σταδιοδρομίας. Αυτό που πρέπει να έχουμε όλοι στο νου μας είναι ότι θα πρέπει να προάγουμε τη διεπιστημονικότητα, όπως λέει πολύ σωστά η κυρία Λένα, την πολυμάθεια, ότι υπάρχει αυτό. Γιατί δυστυχώς είμαι μόνο στην Ελλάδα που το ασχολείται ερευνητικά. Δεν χρειάζεται να γίνουμε ερευνητές. Απλά let's spread the message, να διευρύνουμε την ευαισθητοποίηση πάνω από το θέμα, να διεγείρουμε τη συζήτηση και να μπορούμε τα άτομα να νιώθουν ότι είναι κατανοητό και είναι πλέον δεκτό και το ζητάει και η αγορά εργασίας να έχω ποικίλες δεξιότητες και ποικίλα ενδιαφέροντα. Εδώ σας έχω το podcast μου, για όσους δεν το γνωρίζετε. Έχω ένα podcast, λέγεται Χτίζω Καριέρα. Είναι μόνο για τους ενήλικες. Δεν έχω καθόλου υλικό για μαθητές λυκείου. Αφορά κυρίως βιογραφικά, συνεντεύξεις, LinkedIn, τεχνικές διαχείρισης προτάσεων για μισθό, πώς να πάρω προαγωγή, πώς αν επιλέξω μεταπτυχιακό και με τι κριτήρια και προτείνω έχει αποκατάσταση, αν θέλω και γιατί να κάνω διδακτορικό και ούτω καθεξής. Η ιδέα του podcast δεν ήταν για να πάει στο ευρύ κοινό, ήταν για να πάει σε εσάς, τους συμβούλους σταδιοδρομίας. Όταν ήμουν στο μεταπτυχιακό, είδα ότι υπάρχει μεγάλη έλλειψη στο κομμάτι των ενηλίκων στη γνώση στην Ελλάδα, στο διαθέσιμο υλικό. Οπότε άκουσα πάρα πολλά ξένα podcast λόγω ότι έχω τελειώσει αγγλική φιλολογία. Και πήρα όλες αυτές τις ωραίες τεχνικές, τις έχω δοκιμάσει με πάνω από 1.100 συνεδρίες στην Ελλάδα, τις έχω εφαρμόσει με τρομερά αποτελέσματα. Φοιτητές, π.χ. χθες ένα στην αστροφυσική, πάει τώρα στην Αμερική για διδακτορικό εκεί, θα πάει προς την NASA. Μια κοπελιά ασχολείται με αστροβιολογία και πάει στην European Space Agency. Και άλλα 1.002 άτομα που έχουν μπει στην Tesla, έχουν μπει στη Microsoft στην Ελλάδα. Όντως οι τεχνικές αυτές που έμαθα από το εξωτερικό λειτουργούν και τις έχω προσαρμόσει για τα ελληνικά δεδομένα. Οπότε είναι ένα πάρα πολύ ωραίο εκπαιδευτικό υλικό για εμάς, τους συμβούλους σταδιοδρομίας, για να μπορέσετε να τις χρησιμοποιείτε και με τους ωφελούμενους σας. Και επαναλαμβάνω, είναι για ενήλικες. Δεν έχει καθόλου μέσα τεχνικές και υλικό για όσοι εργάζεστε με μαθητές. Θα κλείσω μια ματινάδα μου. Μιλήσαμε λοιπόν για τα ενδιαφέροντα και θα πω ότι τα ενδιαφέροντα του ανθρώπου είναι μια πηξίδα.
Με αυτά παίρνει ο νέος μια απόφαση με ελπίδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν την Κυριακή πρωί εδώ μαζί, να μάθουμε όλοι, να ανακαλύπτουμε ενδιαφέροντα και εύχομαι πραγματικά καλή συνέχεια.